Βολή κατά βολή από τον Κώστα Βλάση στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Best. Στο επίκεντρο, το διακύβευμα των ευρωεκλογών, αλλά και τα όσα εξελίσσονται γύρω από την περιφερειακή αναμέτρηση, με τον βουλευτή Αρκαδίας Νέας Δημοκρατίας να εξαπολύει πειρά κατά της απερχόμενης αρχής του κ. Τατούλη. Να κρίνουμε ποια ήταν τα αποτελέσματα της πενταετίας και θα τα βάλω σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας αφορά τα έργα. Ούτε ένα αναπτυξιακό έργο. Και αφορά και τη δικιά μου, το δικό μου νομό, την Αρκαδία, και το λυπάμαι. Και λυπάμαι πραγματικά που ένας σαρκάς έκανε την Αρκαδία ουραγό και της περιφέρειας Πελοποννήσου και ίσως όλη της Ελλάδας. Ούτε ένα αναπτυξιακό έργο, όπως και στη Μεσσηνία, αν μου πείτε εσείς ένα αναπτυξιακό έργο, να μου το πείτε. Δεν μιλάμε για τα έργα που γίνανε στο Δήμο Καλαμάτας ή από ιδιώτες, από αυτά που αφορούν την περιφέρεια, ούτε ένα αναπτυξιακό έργο. Δεύτερον, μιλάμε για τον ίδιο άνθρωπο, ο οποίος την τελευταία πενταετία είναι ο χειρότερος υβριστής της Νέας Δημοκρατίας. Έχει επανειλημμένως μιλήσει με το χειρότερο τρόπο για τον πρώην Πρωθυπουργό, τον Αντώνη τον Σαμαρά. Για τους βουλευτές της περιφέρειας Πελοποννήσου. Για τον ίδιο τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη. Επομένως, αυτό που λέγω ξεκάθαρα στον κόσμο. Όποιος ψηφίζει τον Πέτρο τον Τατούλη, ψηφίζει κάποιον που θέλει το ΣΥΡΙΖΑ πάλι στην κυβέρνηση. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Μέσα σε αυτά, ο κύριος Βλάσης έθεσε ιδιαίτερα και το κομμάτι που έχει να κάνει με το ηθικό ζήτημα. Είναι δυνατόν να είσαι ο περιφερειάρχης της Πελοποννήσου και η εταιρεία του αδερφού σου και του γιού σου να έχει, δεν ξέρω, πάνω από το 50% των έργων της περιφέρειας. Αυτό ίσως το βλέπετε ηθικό, γιατί εγώ δεν το βλέπω. Όπως και να σας πω και κάτι άλλο. Γίνονται συνέχεια μελέτες στην περιφέρεια. Πόσοι είναι οι μηχανικοί οι οποίοι αναλαμβάνουν αυτές τις μελέτες? Ένας, δύο? Υπάρχουν νομικές υποθέσεις. Πόσοι δικηγόροι αναλαμβάνουν αυτές τις υποθέσεις? Ένας, δύο? Είναι εκατοντάδες αυτοί που θα έπρεπε. Και σε μια εποχή που ο κόσμος πεινάει, σε μια εποχή που υπάρχει τέτοια οικονομική στενότητα, δεν επιτρέπεται μια οικογένεια να λιμένεται τα πάντα με την οικογένειά της και τους φίλους τους. Για αυτούς τους τρεις λόγους, η Νέα Δημοκρατία είναι κάθετα απέναντι στην επιλογή του απερχόμενου περιφερειάρχη και κατά τη διαστολή, πάω σε αυτό που είπατε πιο πριν προηγουμένως, κύριε Κανελόπουλε, θα στηρίξουμε έναν από τους πλέον επιτυχημένους αυτοδιοικητικούς στην Ελλάδα, τον Παναγιώτη τον Νίκα.